που θέτεται θέματα ασφαλείας. Και θα ήθελα να ανακαλέσετε αμέσως. Είναι ντροπή. Όταν σας εξήγησα και το ξαναλέω ότι το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν ειδοί διασφαλίζουμε την ασφάλεια. Με ακούτε? Με ακούτε παρακαλώ? Κάτοχος αυτού του iPhone έχει εμπλακεί σε σοβαρό τροχαίο που δεν αποκρίνεται $1.590. Με ακούτε κυρία? Έχετε... Αυτό το μήνυμα θα επαναληφθεί. Ναι, πού βρίσκεστε, πού βρίσκεστε? Πού βρίσκεστε, με ακούτε? Εσύ είσαι καλά, είσαι γερή. Ρε που τους βρήκαμε όλους αυτούς τους μαλάκες.